Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like. Πάμε να κάνουμε το θέμα μας, ναι ή όχι. Ό,τι έχετε στο μυαλό σας μπορείτε να το ρωτήσετε. Αν έχετε πολλά ερωτηματικά, τι έπαθα σήμερα, όλο σαρδά μου κάνω. Λοιπόν, αν έχετε πολλά ερωτηματικά μπορείτε να επιλέξετε περισσότερες επιλογές εδώ. Έχουμε 3, οπότε να απαντηθούν όλα. Πάμε λοιπόν να επιλέξετε έτσι κι αλλιώς. Λευκός χαλαζίας, ροζ χαλαζίας, πράσινος φθορίτης. Και για να δούμε τι θα δούμε. Πρώτη καρτούλα, για να δούμε τι θα δούμε. Τεράστιο όχι παιδιά εδώ έχουμε, έτσι. Τεράστιο όμως. Λοιπόν, ας πούμε 2 λόγια για την κάρτα. Φυσικά δεν θα λέμε ένα ξέρω ναι ή όχι. Να πούμε 2 λόγια για την κάρτα που είναι μία από τις κάρτες που η αλήθεια είναι δεν θέλω και να την ανοίγω. Γιατί είναι η κάρτα που έχει συνδεθεί με το ψέμα, με την κλοπή, με την εξαπάτηση, με την απιστία, με την προδοσία. Και αυτά δεν είναι μόνο στο ερωτικό. Έτσι, εντάξει, η απιστία, είναι στο ερωτικό. Αλλά όλα τα υπόλοιπα μπορεί να ισχύουν για οποιαδήποτε σχέση στη ζωή σας. Αν λοιπόν έχετε ένα επαγγελματικό σχέδιο στο μυαλό σας, αν εργάζεστε σε μια εταιρεία και έχετε μια καταπληκτική ιδέα, προσέξτε, δεν θα τη μοιραστείτε με κανέναν εκτός από κάποιον που του έχετε ίσως μεγάλη εμπιστοσύνη, που ίσως μπορεί να σας βοηθήσει, να σας κατευθύνει κλπ. Γιατί ξέρω πολύ καλά, πάνω στη χαρά μας και στον ενθουσιασμό μας μπορεί να μοιραζόμαστε πληροφορίες με ανθρώπους που ο μόνος τους σκοπός είναι να μας εξαπατήσουν, να μας κλέψουν τις ιδέες μας, να κάνουν διάφορες μηχανογραφίες πίσω από την πλάτη μας, γιατί εδώ στη συγκεκριμένη κάρτα υπάρχει και πάρα πολύ έντονο το στοιχείο αυτό, δηλαδή το έχω ένα σχέδιο, δεν κάνω κάτι από έτσι επιπόλαια, παρορμητικά. Έχω σχέδιο, έχουμε σπαθιά εδώ. Τα σπαθιά πάντοτε εστιάζουν στο μυαλό, στη σκέψη. Άρα και στο να καταστρώνουν σχέδια. Το θετικό, το μόνο θετικό εδώ είναι, κοιτάξτε κάτω, βλέπετε ότι πάει να πιαστεί στη θηλιά το ποδαράκι. Και έτσι πρέπει βέβαια. Και φαντάζομαι ότι αν είναι έτσι σε όσους από εσάς ανταποκρίνεται αυτή η ιστορία που σας είπα, αυτή η ερμηνεία που σας είπα, θα πιαστεί στη φάκα και αυτό είναι το θετικό. Από εκεί και πέρα δεν ξέρω τι μπορεί να έχει ρωτήσει ο καθένας σας. Να ξέρετε ότι έχουμε εδώ ένα πολύ ξεκάθαρο όχι. Για να δούμε την επόμενη καρτούλα μας. Εδώ πάλι έχουμε ένα τεράστιο ναι. Λοιπόν, τεράστιο ναι, δεν το συζητώ καθόλου. Δηλαδή, αν τυχόν έχετε παρεξηγηθεί με κάποιον άνθρωπο, δεν είναι κατά ανάγκη ότι είναι μόνο ερωτικό, έτσι. Σε κάθε επίπεδο μπορεί να έχετε τσακωθεί με το παιδί σας, με τη μαμά σας, με όποιον, με κάποιο φίλο, κάποια φίλη. Να ξέρετε ότι φαίνεται εδώ ξεκάθαρα ότι η σχέση
θα διορθωθεί. Έτσι θα αποκατασταθεί η σχέση σας, μπορεί να έχετε κάποιο σχέδιο. Εδώ φαίνεται ότι θα υλοποιηθεί. Έχουμε μία πραγματικά υπέροχη κάρτα, ένα από τα 2 καλύτερα δεκάρια που έχουμε στην Ταρό, άρα πραγματικά έχετε να περιμένετε έτσι κάτι πάρα πολύ όμορφο να έρθει στη ζωή σας και φυσικά εννοείται και για οτιδήποτε έχετε σκεφτεί και για οτιδήποτε θέλετε να κάνετε. Τα ίδια ισχύουν, ναι, είπαμε ένα ξεκάθαρο και τεράστιο ναι. Τι άλλο να πω για αυτή την υπέροχη κάρτα? Μπορεί να βρεθείτε σε μια γιορτή, μπορεί να βρεθείτε σε μια χαρά, σε μια οικογενειακή συγκέντρωση και να περάσετε πραγματικά πάρα πολύ όμορφα, γιατί φυσικά αφού έχουμε κούπες έχουμε και συναίσθημα να συνοδεύει, έτσι. Λοιπόν, και όλο αυτό θα νιώσετε έτσι μια πληρότητα μέσα σας και θα έχετε πάρα πολύ όμορφες στιγμές. Υπέροχη κάρτα. Για να δούμε και την τρίτη μας καρτούλα εδώ, τι θα δούμε. Μάλιστα. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα, εδώ είναι διφορούμενο το μήνυμα. Στην κλασική ταρό αυτή την κάρτα θα την έλεγα όχι. Στη συγκεκριμένη ταρό θα πω αναπερίπτωση, γιατί βλέπετε αυτός εδώ ο κύριος έχει σηκωθεί καθιστός, έχει πάρει το ένα σπαθί και ετοιμάζεται να σκοτώσει το δράκο. Στην κλασική ταρό είναι κάτω, ξαπλωμένος, δεν. Πάμε λοιπόν να πούμε 2 λόγια αναφορικά με αυτήν την κάρτα, ούτως ώστε να μπορέσετε κι εσείς να έχετε μία έτσι καλύτερη εικόνα, γιατί δεν ξέρω τι μπορεί να έχει σκεφτεί ο καθένας σας. Αν λοιπόν έτσι κάνετε κάποιες σκέψεις διαρκώς, γιατί εδώ η κάρτα μιλά για υπερανάλυση, μιλά για άγρυπνες νύχτες, μιλά για δυσκολία έτσι και στις επικοινωνίες και μία δύσκολη περίοδος, πολύ καθημερινή ενέργεια βέβαια, και ποιος από εμάς άραγε δεν έχει περάσει άγρυπνες νύχτες να κάνει σκέψεις, γιατί αυτό γίνεται και χειροτερεύει η κατάσταση. Σκεφτόμαστε ασταμάτητα. Κάνουμε σενάρια, μεγενθύνουμε καταστάσεις, κάνουμε ό,τι μπορεί, αυτός ο νους στέλνει συνέχεια, στέλνει μηνύματα. Άρα λοιπόν εδώ φαίνεται ότι κάποιοι από εσάς είστε έτοιμοι να αντιμετωπίσετε την όποια κατάσταση. Μπορεί αυτό να είναι κάποιοι φόβοι σας. Μπορεί να είναι κάποιοι άνθρωποι, τους οποίους, ή και ένας άνθρωπος, έτσι, που νιώθετε ότι κάτι δεν πάει καλά. Ή μπορεί κάτι να έχετε ανακαλύψει για αυτούς. Και να προβληματίζεστε. Τι να κάνω τώρα, να το πω ή να κάνω ότι δεν ξέρω τίποτα. Το μόνο που μπορώ να σας πω εδώ είναι ότι αν εσείς μέσα σας νιώθετε αρκετά δυνατοί, εννοείται ότι θα ξεκαθαρίσετε την όποια κατάσταση. Θα βάλετε στην άκρη συναισθηματισμούς, γιατί έχουμε σπαθιά, άρα στην άκρη το συναίσθημα και μπροστά η λογική. Και με λογικά επιχειρήματα θα πείτε ό,τι έχετε να πείτε. Αν δεν νιώθετε όμως μέσα σας αρκετά δυνατοί και ετοιμοπόλεμοι εντός εισαγωγικών για περισσότερο για φραστικές, για λεκτικές αντιπαραθέσεις, αφήστε το αυτή τη στιγμή, μην το κάνετε. Αφήστε το να πάει λίγο παρακάτω και θα το δείτε αργότερα πώς θα εξελιχθεί. Αν έχετε ρωτήσει για κάποιον άνθρωπο πώς αισθάνεται για εσάς, τι να σας πω, εδώ είναι μια περίεργη κατάσταση. Σίγουρα σας σκέφτεται, μπορεί να έχει τύψεις, μπορεί να έχει έτσι, να νιώθει ενοχές, δυσκολεύεται πάντως, πιθανότατα για κάτι που έχει κάνει. Αλλά είπαμε, ούτε ναι, ούτε όχι. Ναι, στην περίπτωση που νιώθετε δυνατή και αφορά εσάς προσωπικά και κάτι που έχετε να κάνετε, και όχι στην περίπτωση που δεν νιώθετε έτοιμοι να αντιπαρατεθείτε με όποιον σας έχει ενοχλήσει. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου
και με παρακολουθείτε μέχρι την επόμενη φορά. Να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.